συμμετέχει σε μια τέτοια πορεία είναι μοναδικό. Διότι εντάξει, δηλαδή πιστεύω ότι να μου λέω ότι ήταν να συμμετέχω σε μια τέτοια πορεία, δεν θα το πιστεύω ποτέ μου. Εντάξει, δηλαδή φοράς αντιπροσωπευτικά μια φανέλα και αισθάνεσαι ότι είσαι υποχρεωμένο να πατήσεις για κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους άδικα. Είμαστε εδώ και φωνάζουμε και περπατούμε πλέον αδελφικά για κάποιους ανθρώπους που έφυγαν άδικα και μαζί με αυτούς έφυγαν και στο παρελθόν κάποιοι άλλοι που πρέπει να δικαιωθούν. Και πλέον πρέπει να ξυπνήσουμε όλοι. Γιατί επαναλαμβάνω τα ίδια και τα ίδια, αλλά νομίζω ότι ο κόσμος πρέπει να καταλάβει με τα κόμματα ή με τις ιδεολογίες που επιβιώνουμε, παρόλο που τούτο θέλουμε να κάνουμε.